Το σημερινό βίντεο είναι αρκετά σύντομο, είναι όμως πολύ ενδιαφέρον διότι βλέπουμε μία ρήψη και έναν αφοπλισμό τύπου Cavalier, μία τεχνική η οποία είναι αρκετά σπάνια να την συναντήσουμε στην πραγματική ζωή. Ας δούμε το βίντεο και μετά θα αναλύσουμε τι συμβαίνει. Ας ξεκινήσουμε ξεκαθαρίζοντας ότι μία ρήψη και ένας αφοπλισμός τέτοιου τύπου είναι εξαιρετικά δύσκολο να εφαρμοστούν σε πραγματικές συνθήκες ενάντια σε έναν δυνατό αντίπαλο που αντιστέκεται στεναρά. Ο αληθινός αφοπλισμός σε ένα περιστατικό όπου δεν μπορώ να αποφύγω τη μάχη ενάντια σε μαχαίρι θα ήταν να αντεπιτεθώ τόσο ώστε πλέον είτε ο επιτιθέμενος να καταρρεύσει είτε το μαχαίρι να του φύγει από τα χέρια. Εάν βρίσκεται απέναντί μου ένας αντίπαλος ο οποίος μάχεται με δέσμευση, στην εξαιρετικά σπάνια περίπτωση που τον χτύπησα τόσο ώστε να βρίσκεται πρακτικά σε κατάσταση τεχνικού νοκάουτ, δηλαδή ίσα που στέκεται στα πόδια του ενώ θα έπρεπε να βρίσκεται στο έδαφος ανέστητος, τότε και μόνο τότε μπορεί να αποσπάσει κανείς μαχαίρι κατά αυτόν τον τρόπο από τον αντίπαλό του. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως βλέπουμε μια πολύ έξυπνη εφαρμογή αυτής της τεχνικής από την αστυνομικό, πρόκειται για γυναίκα αστυνομικό, η οποία ανήκει στις ειδικές δυνάμεις SWAT της κινεζικής αστυνομίας και η οποία περικυκλώνει πολύ έξυπνα τον δράστη χωρίς αυτός να την αντιληφθεί, τον ευνηδιάζει πολύ απότομα, πιάνει το χέρι του και εκτελεί την τεχνική πολύ βία και εκρηκτικά πριν εκείνος καταλάβει καν τι έχει συμβεί. Πρέπει όμως να επιμείνουμε στο για ποιο λόγο λειτουργήσε αυτή η τεχνική όπως λειτουργήσε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Πρώτα απ' όλα, το στοιχείο του ευνηδιασμού είναι ένα τεράστιο αβαντάζ. Ο εγκληματίας δεν είχε καθόλου χρόνο να αντιδράσει ενάντια σε αυτό που πήγε να του συμβεί. Δεύτερον, ο εγκληματίας ήταν ένας αρκετά μικροκαμωμένος άνδρας, ενώ αντίθετα η αστυνομικός είχε εντυπωσιακή σωματοδομία, εντυπωσιακότερη από το μέσο άνδρα και ύψος περίπου στα 2 μέτρα. Επομένως, της ήταν πολύ πιο εύκολο, σε συνδυασμό με το στοιχείο του ευνηδιασμού, να χειριστεί έναν αντίπαλο τέτοιου μεγέθους. Αυτά τα στοιχεία ήταν καταλυτικά για την επιτυχία της τεχνικής. Και προφανώς η αστυνομικός έδειξε ότι είναι εκπαιδευμένη και γνωρίζει πολύ καλά πότε να χρησιμοποιεί το κατάλληλο εργαλείο την κατάλληλη στιγμή. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να θυμόμαστε ότι αυτού του είδους οι τεχνικές έχουν τη θέση τους στην αυτοάμυνα, αλλά δεν είναι τόσο απλό να εφαρμοστούν κατά βούληση σε κάθε περίπτωση.